Γεια σας φίλοι μου, Γιώργος Τσιματσίδης εδώ, Τσίμα Channel στις οθόνες σας. Αυτό το επεισόδιο ακόμα πιο διαφορετικό από το άλλο. Ναι, το ξέρω, έχω γίνει κουραστικός να σας λέω ότι κάθε επεισόδιο είναι λίγο πιο διαφορετικό από το άλλο, αλλά αυτή είναι η πραγματική αλήθεια. Σε αυτό το επεισόδιο θα σας διηγηθώ απλά μία ιστορία και θα σας τη διηγηθώ με το δικό μου διαφορετικό τρόπο, τον λίγο πιο παραστατικό. Είναι η ιστορία του πώς συνάντησα για πρώτη φορά τον Ορέστη και τον Ορφέα Δούρβα. Τους ξέρετε φυσικά. Μη μου πείτε ότι δεν ξέρετε τους Δούρβες, όλοι λίγο πολύ έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι του στο YouTube. Έτυχε να τους γνωρίσω από κοντά. Αυτή μου τη συνάντηση θέλω να τη μοιραστώ ακριβώς παραστατικά όπως συνέβη. Είστε έτοιμοι να συναντήσουμε μαζί τους Δούρβες αμέσως μετά από αυτό? Γι' αυτό σου λέω ότι κάθε άντρας με δύο χέρια έχει ελπίδες του. Κάτσε ρε φίλε. Τι στο διάλογο είστε εσείς? Θέλεις ένα χεράκι βοήθειας, έχεις τίποτα από την μύτη? Ρε, οι Δούρβες δεν είστε? Ρε, αυτός δεν έχει φέρει μια πίτσα. Κάτι μου θυμίζεις. Τσίμα Channel, Τσιματσίδης Γιώργος, you know you smile. Είσαι και εδώ. Πώς και από εδώ? Συγγνώμη, delivery δεν κάνεις? Όχι, όχι, κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Εγώ είναι δημοσιογράφος είμαι, αλλά ανακατεύομαι και με το smart. Έλα ρε, συγγνώμη, δεν το κατάλαβα. Α, μάλιστα. Τι λέει, πώς είσαι γενικά, πώς θα βλέπεις τα πράγματα εδώ? Ωραίο. Κοίτα να δεις, ωραίο είναι το event, αλλά δεν περίμενα ποτέ ότι θα πέσω πάνω σας. Εγώ μια ζωή έβλεπα εσένα με ένα βίντεο με σουβλάκια, με τέτοια πράγματα. Να παίρνω τηλέφωνο και να λέω: ναι, καλησπέρα αδερφέ, ναι, καλά είμαι και εγώ. Να σου πω, θέλω 2 πίτες με κοτόπουλο. Ναι, όχι, ξέρεις τι, 2 πίτες κοτόπουλο. Μην βάλεις παράτες. Δεν χρειάζεται. Ναι, τζατζίκι, όχι, ναι, τζατζίκι, όχι σως. Ναι, κοτόπουλο, ναι, ωραία. Τότε γιατί δεν μου φέρνεις 2 πατάτες? Ξαφνικά σε βλέπω όλο ζωντανό μπροστά μου, ρε. Κοίτα να δεις, καμιά φορά στη ζωή γίνονται τα πιο περίεργα πράγματα. Πραγματικά, και γι' αυτό σου δίνω και το χέρι της καρδιάς. Το μόνο χέρι που έχεις, και αυτό σημαίνει πολλά, γιατί αν είχες δύο, ξέρεις, κάθε άντρας με 2 χέρια έχει την ελπίδα, λένε κάποιοι σοφοί άντρες. Εγώ πιστεύω ότι και με ένα χέρι έχεις την ελπίδα. Το δεξί είναι το χτυπημένο, το αριστερό είναι της καρδιάς. Καταλαβαίνετε. Μπορεί να έγινε εκεί. Είναι το δεξί. Όπως το βλέπω εγώ. Το αριστερό, όπως το βλέπεις εσύ. Έχεις πολλά νεύρα. Πόσο καιρό το έχεις σπάσει? 1 μήνα. Πρέπει να έχεις πολλά νεύρα αυτό το μήνα, έτσι. Και προσέχτε, μην τα εκτονώσω πάνω σας. Ναι. Λοιπόν, για να μην τα εκτονώσω, θα κάνουμε κάτι. Ναι. Θα σας πάρω συνέντευξη όταν θα έρθετε στο ΣΜΑΚ. Είστε μέσα? Είμαστε μέσα. Είμαστε 100% μέσα. Το καπέλο μου και έφυγα. Έγινε. Ωραίος. Άντε, γεια σας. Άντε. Καλή συνέχεια. Πόσο απρόσμενα μπορεί να είναι τελικά τα πράγματα, Με χτυπημένο χέρι να πέφτεις πάνω στον Ορέστη και στον Ορφέα και τελικά αυτή η συνάντηση να έχει και συνέχεια. Και ποια ήταν αυτή η συνέχεια? Μα η συνέντευξη που μου είπαν ότι θα μου δώσουν στο backstage του ΣΜΑΚ. Πάμε να δούμε λοιπόν τι μου είπανε. Για ξέρω ότι είστε μεγάλοι fans σε ό,τι έχει να κάνει με το wrestling, αλλά πρώτη φορά στο SMAC, σωστά? Πρώτη φορά. Γιώργο, θα σου πω. Ήρθα εδώ μην περιμένοντας πολλά, για να είμαι ειλικρινής. Δεν έχω δει ποτέ live show. Αλλά αυτό που είδα πραγματικά με εντυπωσίασε 100%. Είναι όποιος δεν έχει έρθει πρέπει να έρθει να το δει. Ποιος ξέρει, ίσως στο επόμενο Rumble να είμαστε κι εμείς participants. Δεν ξέρω. Αυτό θα εξαρτηθεί βέβαια και από τον CEO, έτσι, τον κύριο Πολυχρονίδη. Μπορεί να κάνουμε κανένα invasion, όχι πλάκα κάνω, γιατί θα φάμε ξύλο. Είδα το επίπεδο των μαχητών που έχετε. Δεν είμαστε εμείς αυτό. Ίσως να μπορούμε να νικήσουμε το χασάπι στο SmackDown που βγαίνει τώρα. Μην του το πείτε ότι το είπαμε σε αυτό, έτσι. Αν αντέχετε το ξύλο, maybe κάτι μπορεί να γίνει. Έχω να πω κάτι στο Σουβλάκο. Ο λόγος που έχασες είναι επειδή έκανες ένα λάθος που είχα κάνει και εγώ στο παρελθόν. Δεν έβαλες πατάτες στο σουβλάκι σου. Τα κατέστρεψες όλα. Λοιπόν, άκου, έχω μια πρόταση για σένα. Μπορώ να σου δώσω 2-3 συμβουλές, ίσως και να σε μανατζάρω αν καταφέρουμε να τα βρούμε. Είναι ανοιχτό, είναι πάνω σου. Εγώ πάντως θέλω να πω ένα μεγάλο μπράβο στον φίλο μου τον Chris Cass που, παιδιά, μπορεί να μου πείτε, σου αρέσει ο Chris Cass. Και εγώ καταλαβαίνω, και εμείς είμαστε απασχολημένοι άνθρωποι, κάνουμε πολλά πράγματα. Ξέρω ότι ο Chris Cass είναι απασχολημένος άνθρωπος, κάνει πολλά πράγματα. Είναι businessman και θέλω να πω ένα μπράβο λοιπόν στον καλό μου φίλο και στους φίλους μου τους Gemini που κατάφεραν να κρατήσουν τις ζώνες τους. Και περιμένω και πολλά περισσότερα από αυτούς. Έχετε καταλάβει ότι τα παιδιά είναι λάτρεις του pro wrestling, όπως και εγώ.
Οπότε λοιπόν βρήκαμε κοινούς κώδικες επικοινωνίας μεταξύ μας. Λοιπόν, Ορέστη, Ορφέα, έρχονται και άλλα βίντεο, έρχονται και άλλες συνεργασίες. Δεν νομίζω ότι τελειώσατε τόσο εύκολα από μένα. Προς το παρόν, αυτό ήταν και το βίντεο για σήμερα. Εάν σας άρεσε, εάν θέλετε να δείτε ακόμα περισσότερα από μένα, οι συμβατικές σας υποχρεώσεις, ας μην ξεχνιόμαστε, είναι συγκεκριμένες. Ένα like, ένα share, εγγραφή στο κανάλι, ελάτε κι άλλοι. Ας κάνουμε λοιπόν λίγο μεγαλύτερη αυτή την παρέα και μέχρι την επόμενη φορά, stay strong και τα ξαναλέμε. Γεια σε όλους!